Υπάρχει πάντοτε να έχετε αισιοδοξία, υπάρχει πάντοτε ελπίστη, πάντα υπάρχουν οι εκλεκτοί του Θεού, πάντα να είστε ταπεινά, σας το λέω, γιατί προέρχομαι και από ιερατική οικογένεια και με τον πατέρα μου, τον Παπα-Νικόλα, τα συζητάγαμε ώρες ατέλειωτες. Εγώ τότε μικρός ενθουσιώδης, του έλεγα εδώ χαζά που ακούω την Πελοπόννησο. Μα το Πατριαρχείο έτσι, εκείνος έτσι. Νεκτάρε, σεβόμαστε τους θεσμούς και τους υπηρετούμε και τους υποστηρίζουμε. Δεν θα περιζόμαστε από σλαβική, από οτιδήποτε προπαγάνδα. Θα μένουμε σταθεροί στα πατροπαράδοτα. Θέλω να πω, να έχετε κι εσείς εμπιστοσύνη στην επίσημή μας Εκκλησία, στον Αρχιεπίσκοπό μας, τον Ιερώνυμο, στον Πατριάρχη μας, τον Βαρθολομαίο, που μην νομίζετε ότι και αυτοί ξενυχτούν και αγωνιούν, στο Ποιμενάρχη εδώ τον Αθανάσιο, εμείς έχουμε έναν ευλογημένο τον Νικηφόρο, που ανησυχούν και αγωνιούν και πραγματικά έχουν γνώση, όπως λέμε, οι φύλακες για τα θέματα της φύσεως και όλες τις εκφράσεις της ζωής μας. Και παράλληλα, ταπεινά έτσι το λέω και με δακρύζοντας η ψυχή μου, να ζητάμε την πρεσβεία και την χάρη αυτού του ευλογημένου μοναχού που τελικά εφάρμοσε το ότι ο ίδιος έγινε παρανάλωμα, δηλαδή πυροτέχνημα για να διδάξει την αλήθεια και το ότι τελικά ο Λόγος του Θεού ου δέδεται. Σας ευχαριστώ. Πατέρα Νεκτάρη, μου επιτρέψτε και αυτό το μεταφέρετε στο Σεβασμιότατο. Είναι ένα κεραμικό. Είχα βγάλει 100 συλλεκτικά. Το πρώτο το είχα δώσει στον Παναγιώτατο όταν είχε έρθει μια φορά του έχω πάει και στην έδρα του, αλλά όταν το έχω πρωτοβγάλει είχε έρθει στο Άγιο Όρος και είχε πει τότε ένα απόγευμα ότι θα πρόκειται να κάνει το Δανιήλ Άγιο, τον Εφρέμε, τον Ιερώνυμο της Μονόπετρας και μου είχε εντύπωση, του το έδωσα και το φίλησε. Δεν είχε ακόμα. Και μάλιστα όταν είχε έρθει πέρσι εδώ στη Σκαφιδιά, του είχα πει ταπεινά, ένα απόγευμα που είχα έρθει εδώ στη Σκαφιδιά, καλοκαίρι, πέρσι, πρόπερσι, πότε ήτανε. Λίγο πριν το κάνει τον Παπουλάκο, του λέω Παναγιώτη, το φορονό πρέπει να το κάνετε οσιομάρτυρη γιατί τον δολοφόνησαν. Ένας Μητροπολίτης εκεί του Πατριαρχείου μου λέει Νεκτάρη, μου έδωσε ένα είναι ένα επιστομένο, μου λέει στείλε μας τη δολοφονία του Παπουλάκου. Τελικά τον έκαναν όσιο, ό,τι πει η Εκκλησία, να είναι ευλογημένο. Αν το δώσετε αυτό. Και τα πρακτικά επίσης, ανέφερε πολύ ωραίο ο κύριος Πρόεδρος, τα πρακτικά που είχαμε κάνει στα τρόπια της Αρκαδίας. Ας είμαστε φτωχά και έρημα μέρη, προσπαθούμε έτσι πνευματικά, που είναι για τον Άγιο Κοσμάκη και για τον Χριστοφόρο, τον Παπουλάκο. Και επίσης αυτό το κεραμικό, έτσι κύριε Πρόεδρε, θέλετε να μείνει κάπου εδώ για τον Μέγα Βασίλειο, τι νομίζετε. Τα αφήνω εδώ και τακτοποιήστε τα. Έτσι. Τώρα οι ερωτήσεις πώς γίνονται, κύριε. Γίνονται εδώ, πώς είναι το πρόγραμμα, δεν γνωρίζω. Πρώτη φορά έχουμε στο χώρο σας. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, έχει κάποιος κάποια απορία, έτσι, σε πνευματικό έτσι, επίπεδο πάντα. Για το θέμα της πολεμικής Παπουλάκου θα αφήσουμε. Είναι μια ξεχασμένη εποχή, πρέπει να την αφήσουμε και να προχωράμε μπροστά στο φως. Ναι, ρωτήστε κύριε Ζαχαριάδη. Θέλω να πω, Πάτερ, ναι. ότι την εποχή της Βαβαροκρατίας, ναι. η Εκκλησία, η Ιερά Σύνοδος, πήγαινε με το πνεύμα του Όθωνα, του Ρωμαιοκαθολικού και της Προτεστάντισσας Βασίλισσας Αμαλίας. Ναι. Πάνω σε αυτό το θέμα αγωνίστηκε ο Άγιος Χριστόφορος Παπουλάκος. Ναι. Και από τη στιγμή που το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, η μητέρα των Εκκλησιών, ανακηρύσει Άγιο και τα σκυλιά δεμένα. Ό,τι διαφορές και να έχουμε εμείς, σαν άνθρωποι. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω... Ναι, κύριε καθηγητά. Τότε εδιώχθησαν, έχω γράψει άρθρο και έκανα και διάλεξη, τα μοναστήρια μας από τα 563 ανδρικά μοναστήρια, τα 394 τα έκλεισαν. Μάλιστα. Καθώς και τα 18 γυναικεία. Μάλιστα ο πατήρ Γεώργιος Μεταλλινός το γράφει, μου το είπε και προφορικά και να το λες μου λέει. Μια καλόγρια πέταξε τράσα.
τη λέει ένας Μητροπολίτης. Βρήκες άντρα? Ναι, του λέει. Ποιος είναι? Εσύ του. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Και θέλω να τονίσω, Πάτερ Νεκτάριε, ναι. είναι τιμή μας σήμερα που ήρθες εδώ στον πύργο και μας μίλησες. Αδελφέ, αυτός ο Θεόφιλος Καΐρης που επολέμησε τον και ο Φαρμακίδης. Καΐρης Φαρμακίδης. Ήταν και ο Φαρμακίδης. Ήταν υπέρ της αιρέσεως της Θεοσεβίας. Μήπως μπορείς να μας πεις κάτι από την έρευνά σου ως ερευνητής για την αίρεση της Θεοσεβίας? Ένα. Τα κρατάς να προχωρήσω. Το άλλο. Προτιμώ να ζω με μια πλανεμένη εκκλησία παρά να είμαι εκτός εκκλησίας. Και τούτο, και το τελευταίο, φτάσαμε σε τέτοια εποχή σήμερα που η πίστη στο Θεό έχει αντικατασταθεί με τη γεωπολιτική, την πολιτική, των ελιγμών, τη διπλωματία και την αγαπολογία. Και την αγαπολογία. Συγγνώμη, ναι. Μήπως έχουμε άλλου είδους βαβαροκρατία, μορφή παποκρατία σήμερα? Όποιος μιλάει εναντίον του Πάπα είναι αποδιωγμός σήμερα. Ωραία. Για το θέμα, δεν θέλω να δικαιολογήσω τότε την Ιερά Σύνοδο, αλλά επειδή είδα το σφιγμό και την αγωνία της και τα έγγραφα του Μάμουκα, όπως μνημόνευσα, όπως σας είπα, ήταν βόμβα αυτό που είπα για την διαχείριση του Μάμουκα που κατάφερε να ταπεινώσει για πάντα την Εκκλησία της Ελλάδας κάτω από το μαρδία της κρατικής εξουσίας, επί βαβαροκρατίας. Τότε η Σύνοδος αποτελείται από 5 μέλη, ήταν πάνω από 90 ετών. Ο Παπουλάκος έλεγε, εσύ του λέει η Όθωνα, παντάω εσένα ένα από αυτά που είπατε, του λέει η Όθωνα για να κυβερνήσεις, έχεις τους νομάρχες, έχεις τους υπουργούς, αυτά. Η Εκκλησία, του λέει, γιατί δεν την αφήνεις να αναστηθεί, να ανορθωθεί? Χάθηκαν αεροσοφόροι σε μεγάλο ξεσηκωμό. Δεν έχουμε επιμένες. Γιατί το απαγορεύεις? Ποιος σου έδωσε αυτό το δικαίωμα να την έχεις ταπεινωμένη? Δεν άφηνε να εκλεγούν οι Μητροπολίτες. Και το βλέπουμε, την κάλυψη των Μητροπολιτών γίνεται μετά την σύλληψη του Παπουλάκου, 22 Ιουνίου του 1852, μετά από 40 μέρες βγήκε και τα κάλυψε. Όσοι τον υπερέτσαν, τέλος πάντων. Δεν θέλω να σκανδαλίσω το σώμα. Ξέρετε, ο Χριστός τελικά κυβερνάει την Εκκλησία. Που τον πολέμησαν, είπαν ότι δεν ήταν με την Ιερά Σύνοδο. Αυτό να μας εξηγήσει. Το είπα, νομίζω, πριν, ότι η Εκκλησία τότε ήμασταν σε σχισματική, ελλαδική Εκκλησία. Σαν τα Σκόπια, να έφερε το παράδειγμα της Βορείου Μακεδονίας. Και τους Δέλτους, βάσει ιερών κανόνων, το είπε τελευταία και η Αμερική στη Μόσχα, τους λέει βάσει ιερών κανόνων μόνο ο Κωνσταντινούπολος θα φτιάχνουν. Δεν μπορείτε να το πάρετε εσείς στο Δέλτα και να βγείτε μπροστά. Ας μείναν οι Έλληνες μια μπουκιά, αυτοί έχουν τους Δέλτους. Δεύτερο, οπότε η Σύνοδος έπρεπε, για να μην τελείως αλλοιωθεί και σβήσει, όχι να κάνει υποχωρήσεις. Ευχαριστώ. Αυτό δώσε στον πατέρα Νεκτάριο, είναι για τον Μητροπολίτη. Και αυτά δεν μοιράζεται, ο πατέρα Νεκτάριος. Η Σύνοδος ήταν αποδημωμένη και φημωμένη, να το πω. Κύριε Ζαχαριάδη, να το πω, ήταν φημωμένη και αποδυναμωμένη. Για το δεύτερο, για την αγαπολογία, το τελευταίο ήταν αυτό, για την αγαπολογία που είπατε. Αν μου επιτρέπετε, επειδή στην Κωνσταντινούπολη είχα την ευλογία να έχω αρκετές φορές συζητήσει με τον Πατριάρχη μας, έχω να σας πω ταπεινά ότι έχουν γνώσει φύλακες τα όρια της πίστης. Αν μου επιτρέπετε. Και ακούγοντας αυτά από το στόμα του Παναγιωτάτου, κατεβάζουμε τα δέχμα του κεφάλι μας, γιατί θύμασαν λόγια των γονιών μας έλεγαν, που ακούγαμε και εμείς στην Αχαΐα, που ήταν αντιπατριαρχική τα ίδια, και έλεγαν οι γονείς μου, έχουν γνώση, ξέρει εκείνος τι κάνει. Ξέρει τι κάνει. Μην έχετε φόβο ότι θα την προδώσει και αυτά που ακούτε γύρω-γύρω από τους συμπρεσβύτερους και του πατέρα μου και αυτά. Έπειτα για την θεοσεβία, το απαντάω πιο γενικά, κύριε Ζαχαριάδη, ότι ορισμένοι νομίζουν ότι ρίχνοντας, επειδή έχουμε άγνοια του θησαυρού των πατερικών κειμένων,
Όχι μόνο αυτά που έγραψε ο Βασίλειος, ο Γρηγόριος, ο Χρυσόστομος κτλ. Αλλά και το σύγχρονο πατέρα. Εδώ πέρα έχουμε τον Χρυσόστομο, εδώ πέρα έχουμε έναν της εποχής μας, έναν Νικόλαο Χρήδος, ένα Σέρβο που το λέγει ο φιλόσοφος Σέρβος, ο φιλόσοφος σαν Έλληνας Βυζαντινός γράφει. Δηλαδή θα πω, έχουμε άγνοια αυτών των πατρικών κειμένων και ορισμένοι κληρικοί νομίζουμε κάποια στιγμή, λέγοντας κάποιες έννοιες, κάποιες εκφράσεις δήθεν που δημιουργούν εντυπώσεις, ότι είμαστε εμείς οι γνήσιοι φορείς, ας πούμε, της πατρικότητας και ξέρουμε κάτι παραπάνω. Ενώ το πνεύμα της Εκκλησίας τι είναι? Ταπείνωση, δάκρυα, και έτσι έρχεται, αφού η Εκκλησία μας είναι αποκαλυπτόμενη, έρχεται και αποκάλυψη. Έτσι έρχεται αποκάλυψη. Δεν έρχεται κάνοντας τον έξυπνο, ρίχνοντας, ας πούμε, σαρκαστρούκες ή εκρηκτικές έννοιες. Και αυτές, θα ξέρετε, με τα χρόνια, το παρατήρησα και σαν επιστήμονας, σαν ερευνητής, ότι παρουσιάζονται, αλλά στο τέλος βίνουν, δεν επικρατούν. Τελικά η πνευματικότητα είναι αυτή που μένει μέσα στους αιώνες. Τα λέω σωστά, κύριε Ζαχαριάδη? Τα λέω καλά? Ναι, πολύ καλά. Προτιμώ να είμαι στην Εκκλησία στην πλάνη παρά εκτός, ανέληστα. Ναι, θυμάμαι και τον πατέρα του Πανικόλα μου λέει: Πανεκτάριε, ας περνάμε φθόνο, ας περνάμε. Μέσα στην Εκκλησία θα μείνουμε, μέσα εδώ θα θυσιαστούμε. Έξω δεν βγαίνουμε. Εδώ, μέσα στο σώμα. Τα παλικάρια μου έλεγε Νεκτάριε, πεθαίνουν μέσα στο σκάσο, δεν βγαίνουν απ' έξω. Ούτε αποτυχιζόμαστε, ούτε άλλες ανοησίες. Αυτά είναι προχειρότητες. Πώς μου κάνει εντύπωση, κύριε Ζαχαριάδη, θυμάμαι πολλές φορές να είναι στον πατέρα μου, τόσο μορφωμένος με πολύ έντονη μόρφωση, με τυχαία θετικής και θεωρητικών επιστημών, και ήταν πολλά ταπεινός, το πω κυπριακά, πολλά ταπεινός. Και βλέπω άλλους συνάδελφούς μου και ακόμα και πιστούς. Νεκτάρι, ξέρεις, είπε τώρα η Σύνοδος να πάρουμε προδότες, είπα να πάρουμε το άμμο, ξέρω εγώ, τον ταυτότητα, να πάρουμε το. Λέω, Θεέ μου, πού ζω? Τα λέμε χιούμορ, γιατί όταν μελετούσα τον τύπο της εποχής του Παπουλάκου, έβλεπα πρωτοσέλιδα, το λέω έτσι για να γελάσετε, αλλά και πράγμα να δείτε και τι είναι αυτό η κατάντια που έχουμε οι Έλληνες, αυτό του αμπελοφιλόσοφου, το στυλ. Έλεγα πρωτοσέλιδα το 1850. Βγήκε ο Σατανάς μέσα από τη θάλασσα, λέγεται ατμόπλιο. Δηλαδή τα διαβάζουμε τώρα και γελάμε. Πάντοτε η επιστήμη, στα όρια που πρέπει, είναι πάντοτε μια αποκάλυψη του Θεού. Είναι για να βοηθήσει τον άνθρωπο. Μην γινόμαστε ιδιόκτες είτε της ιατρικής είτε του τάδε. Και έχω να πω το εξής ταπεινά, ότι βλέπω σαν επιστήμονας, έτσι, με το ταπεινό μου μυαλό, μάτι, ότι όσο τυφλός και ανιώευει, το βλέπω ότι πίσω από όλα αυτά, δηλαδή όχι να μην γίνονται στα αυτό όλα αυτά, τελικά κρύβονται πίσω, θα το πω, δυνάμεις αντιφά, μην το λέω περισσότερο, δηλαδή αντιξουσιαστές που θέλουν μια ζωή, αυτό το κράτο το ευλογημένο που είναι τόσο ταλαιπωρημένο, να μην βρει τη γαλήνη και την ησυχία. Δεν ξέρω πώς το ακούτε, πατέρα Νεκτάριε. Ο πατήρ Νεκτάριος γνωριζόμαστε γιατί υπηρετούσε ένας εκλεκτός κληρικός και μάλιστα γόνος του δικού σας νομού, της Ηλιακής Γης. Πολλές φορές ο Μητροπολίτης εκεί, ο Ταμασού, που διακονούσε πριν, έτσι, πολύ πνευματικά ο πατήρ Νεκτάριος, αλλά και ο Μητροπολίτης Κυρηνίας, και θυμάμαι και το συγχωρεμένο το Χρυσόστομο, μου έλεγε Νεκτάρια να έρχει στην Κύπρο να κάνει συνέδρα και ομιλίες και να τονίζει τη γνήσια πνευματικότητα και την ρωμιοσύνη. Το έχουμε ανάγκη σαν νησί, γιατί χανόμαστε. Ναι. Και το γνωρίζω γιατί στη Μητροπολίτη είχα μιλήσει για τον Άγιο Σοφιανό, ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο, που πούμε άλλη φορά, άμα θέλει ο κύριος Πρόεδρος, με την ευλογία των επιμεναρχών του Αθανασίου και του Νικηφόρου. Είναι ο Αλεξέτο Σοφιανός.